άσεμνες κουβέντες, ανήθικες προτάσεις σεξουαλικού περιεχομένου, κλοπές, ακόμα και κακοποίηση μικρών παιδιών. Το ίντερνετ είναι συναρπαστικό, όμως ώρες-ώρες αισθάνομαι απροστάτευτη. Το όνομά μου είναι Μαρία. Είμαι 16 ετών και μερικές φορές είναι σαν να κάνω βόλτα σε επικίνδυνα δρομάκια. Το διαδίκτυο είναι συναρπαστικό και ευχάριστο. Μερικές φορές όμως επικίνδυνα απρόβλεπτο. Γι' αυτό, Μαρία, πρόσεξε. Το ίντερνετ είναι όλοι εμείς. Και όταν ένας από εμάς γίνεται θύμα, τότε χάνουμε όλοι. Μάθε να προστατεύεις τον εαυτό σου και τους άλλους. Κατάγγειλε την παράνομη χρήση και περιεχόμενο στο www.safeline.gr. Ανώνυμα αν θέλεις. www.safeline.gr. Ανοιχτή γραμμή καταγγελιών για παράνομο περιεχόμενο στο διαδίκτυο από το 2003. Μέλος του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου. Με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής.